με ένα φανταστικό ανεπανάληπτο φινάλε που και εμείς οι πιο έμπειροι στις μεγάλες διοργανώσεις δεν έχουμε ξαναδεί ποτέ. Ολοκληρώθηκε το πρώτο Hellas Beatles Synchro Cup, το διεθνές meeting συγχρονισμένης κολύμβησης εδώ στη Σύρο. Η κυρία Μαρία Θηβαίου είναι έτοιμη να μας δώσει τον απολογισμό του meeting και να μας πει ποιες οι προοπτικές πλέον για αυτή την κορυφαία διοργάνωση. Θα συμφωνήσω και θα επαυξάνω για τα συναισθήματα που δημιουργήθηκαν με την τελετή Λίξ, που δεν ήταν τελετή, βγήκε από την οργάνωση ενός γκαλά τέτοιο συναίσθημα και τέτοια ψυχή που ειλικρινά ήταν όλη η αποτίμηση και η αναγνώριση που θα ήθελα ότι αυτό όντως πέτυχε. Είναι κάτι που τόσα χρόνια σε διεθνείς αγώνες, με εμπειρία σαν αθλήτρια είτε προπονήτρια, δεν το έχω ξαναζήσει. Κάτι πρωτόγνωρο που με χαροποίησε όχι μόνο εμένα, όλοι όσοι ήταν εδώ το νιώσανε και συμμετείχαν ο καθένας με τον τρόπο του. Ήταν ένα μπουκέτο από υγεία, ζωντάνια, ομορφιά, νιάτα, ενέργεια, ενθουσιασμό, χαρά, φαντασία, τέχνη, αξίες, κουλτούρα. Τι να πω, ειλικρινά είμαι ευτυχισμένη για αυτό που έζησα και πραγματικά αποδεικνύεται ότι ο αθλητισμός αυτά τα οποία μπορεί να δώσει είναι από τις λίγες αξίες που πραγματικά αναζωογονούν τον άνθρωπο και δίνουν ένα σκαλοπάτι παραπάνω για να παίρνει ανάσες, κάτι που το χρειαζόμαστε. Και τι μηνύματα παίρνουμε εν ώψη της συνέχειας αυτής της διοργάνωσης, τι προοπτικές έχει, τι σας είπαν οι άνθρωποι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας που ήταν εδώ και τι λέτε εσείς. Ήταν μια διοργάνωση η οποία ήταν άρτια ως προς τη διεξαγωγή της. Σε θέματα αγωνιστικά υπήρχε ενδιαφέρον, υπήρχε ροή. Φυσικά πάντα συμβαίνουν πράγματα απρόβλεπτα σε κάθε διοργάνωση. Τίποτα όμως από αυτά που ήταν αρκετά μικρά δεν στάθηκε να εμποδίσει τη ροή των αγώνων. Από θέμα αποτελεσμάτων τα πράγματα βγαίνανε συνεχόμενα. Από θέμα του προγράμματος ήμασταν μέσα στα χρονικά πλαίσια, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις κάνει ένα σωστό προγραμματισμό. Από θέμα συμμετοχής στην τοπική κοινωνία φάνηκε, αν και η επιλογή του προγράμματος δεν ευνοούσε την προσέλευση του κόσμου, παρά μόνο την Παρασκευή το απόγευμα και το Σάββατο, όπου και φάνηκε γιατί ήταν κατάμεστο το κολυμβητήριο. Από θέμα συμμετοχής, όλες οι ομάδες από τον ελλαδικό χώρο ήρθανε και φεύγουν κάτα ενθουσιασμένες. Οι ομάδες που συμμετείχαν έξω από την Ελλάδα, το ίδιο και αυτές, αποκόμισα πολύ θετικά σχόλια ως προς την αποτίμηση τη δική τους, ως προς τη διεξαγωγή, την οργάνωση, το αγωνιστικό ενδιαφέρον. Σίγουρα αυτό είναι κάτι που του χρόνου θα έχει πολύ μεγαλύτερη συμμετοχή. Αν επιτευχθεί και ο στόχος μας ότι αυτό καθιερώνεται σαν διοργάνωση για το FINA World Series, το οποίο το θεωρώ εφικτό, το εύχομαι και ευελπιστώ ότι θα γίνει, δεν θα είναι ένας προαιρετικός προορισμός, αλλά ένας υποχρεωτικός προορισμός για τις ομάδες από το εξωτερικό. Η Ελλάδα πάντα αποτελεί ένα δέλεαρ για τον οποιοδήποτε θέλει να έρθει και φυσικά αν αυτό μπορεί να συνδυαστεί με άρτιες διοργανώσεις, η επιτυχία είναι βεβαιωμένη. Εξασφαλισμένη. Ναι. Και μια τελευταία ερώτηση για την προετοιμασία των εθνικών ομάδων, καθώς ήταν και η πρόβα Τζενεράλε πριν από το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα της Βουδαπέστης. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό, είστε ευχαριστημένοι, είμαστε σε καλό δρόμο? Καταρχήν ένα πολύ μεγάλο σημαντικό γεγονός το οποίο αναπτύσσει τις εθνικές μας ομάδες είναι οι πολλές και συνεχόμενες αγωνιστικές συμμετοχές. Όσο περισσότερους αγώνες έχουν τα κορίτσια, προετοιμάζονται ψυχικά, παίρνουν δύναμη για τον κύριο αγώνα. Πολύ μεγάλο αποτέλεσμα σε αυτό το τομέα είχαμε και από τη συμμετοχή μας εδώ. Είμαστε μια ανάσα πριν από το Πανευρωπαϊκό των Νεανίδων στο Βελιγράδι, πριν από το Παγκόσμιο στη Βουδαπέστη γυναικών. Φάνηκε ότι η ομάδα είναι έτοιμη, οι οποιασδήποτε αλλαγές είτε σε προγράμματα είτε σε παιδιά κτλ. Είναι μικρές λεπτομέρειες, ο κορμός, η ένταση, ο όγκος, τα πάντα έχουν βγει, είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση και αυτό ήταν η πρόβα Τζενεράλε και ενθουσίασε και τα παιδιά και η ψυχολογία τους ανέβηκε σίγουρα παραπάνω.
Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη και καλή επιτυχία για τη διοργάνωση και στα επόμενα χρόνια. Επίσης θα ήθελα να πω ότι και από θέμα κάλυψης των αγώνων, ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε σένα προσωπικά για ό,τι έχεις κάνει. Υπάρχει πολύ μεγάλη επιτυχία σε αυτό. Είναι κάτι το οποίο έχει κυκλοφορήσει όχι μόνο στην Ελλάδα, έχει κυκλοφορήσει σε όλο τον κόσμο. Μου στέλνουν μηνύματα από το Μεξικό, από Αμερική, από Ρωσία, από Καναδά, ότι η διεξαγωγή ήταν απίστευτη. Όλοι είναι ενθουσιασμένοι και θέλουν να έρθουν του χρόνου. Όλοι καταθέσαμε την ψυχή μας. Ναι, όλοι βάλαμε το λιθαράκι μας για την επιτυχία αυτού του meeting. Ευχαριστώ πολύ και του χρόνου. Να είμαστε καλά. Ευχαριστώ.